Ράκη, πόσο λες? 6. Άντε ρε, παραπάνω δεν είναι? Κεφάλια. Συνέχεια. Άμα μας πρίζει να το δούμε ρε. Κάμε σαν να κάνα μου κρύα, σου πω εγώ. Ωχ, για να δω. Το μωρό. Ήρθε το μωρό, έλα βγάλ' το. Βγάλ' το από μέσα τώρα, βγάλ' το. Βγάλ' το, δεν είναι 6. 5. Κοίτα, ένα εκεί στην πιάστηκε ρε. Σου πια να τη βγάλεις από μέσα. Στο κεφάλι. Καλό. Γεια.